Γεια σας παιδιά, θα παίξουμε Free Fire στο κινητό. Πάμε να μπούμε. Λες. Αυτόν που ακούτε είναι ο φίλος μου. Ο Τόλης και έχουμε μετακομίσει. Όχι, έχουμε πάει σε ένα χωριό που λέγεται Καλονή. Ναι, το σκέφτομαι. Είναι ο φίλος. Κάνεις βίντεο. Κοίταξε τι λάβα είμαι. Πάμε να παίξουμε YouTube. Τα αφήνω λίγο και έρχομαι. Ποιος είναι αυτός? Ο Βλαντιμίρ. Είμαστε και έτσι κι αλλιώς στην αυλή. Κοίταξε σοβαρά. Αυτή εδώ πέρα πριν είχε σκοτώσει το άλλο, όμως δεν το είχα κάνει βίντεο. Περιμένετε λίγο. Άμα δεν πετάξεις αυτό. Θα παίξω να δώσω να δω. Εκεί πέρα φίλες μου είναι τι θα σκοτώσει αυτοί που σενούν ένα όπλο νεροπίστη. Δεν ξέρω τι φτάσει. Περιμένω. Άδεισε, πριν τόσα λεπτά. Παίξε λίγο εσύ, Περίμενε λίγο, παιδιά θα παίξει λίγο ο φίλος μου. Τι λέει? Ταν ταραταν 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 ταν. Πού είσαι, έλα. Περίμενε λίγο, σε λίγο θα έρθει η Μάρια. Τώρα έρχομαι. Ήρθε αυτός. Γεια σας. Τι σκούνες. Μπαγκάρισε. Είναι 2 λεπτά, δεν έχουμε αρχίσει ούτε καν. Πού είναι? Βρήκα να έρθω στο ταράτσι. Ταράτσι. Ψεύτικο κάμερα. Ναι, ψεύτικο. Γιατί? Ναι, ψεύτικο. Για να παππούς μου έβαλε ψεύτικο. Τι είναι αυτό ρε? Δεν βλέπω κάτι. Έτσι πάρα πατά. Γεια σας παιδιά, θα κάνουμε και ένα κι άλλο part 2. Την Τετάρτη θα γίνει, αλλά θα το συνεχίσουμε. Μπορεί να το κάνουμε πιο πολύ την Τρίτη. Αλλά δεν την Τρίτη.
Experimenta. Plastic, with plastic, blasta primer, adipoje, αυτόν που ακούτε είναι ο φίλος μου, δεν ξέρω τι έχει πάθει για όλη την ώρα. Θα σκέφτομαι μόνος. Παναγιά μου και πας να ξύλο. Παναγιά μου. Μου στα νευριά εδώ έχει. Ζωντανή. Δεν έχω πολλές φαρδίες. Yes. Ξέρω. Όχι. Γεια σας, θα το δούμε σε ένα άλλο βίντεο.